Και τώρα νομίζω ήρθε η ώρα για την κρουαζιέρα που σας είχα υποσχεθεί. Ως νησί Χίος, Μαρία μου, μπορεί να αναπτύξει το θαλάσσιο τουρισμό. Έχει πάρα πολλές μορφές ο θαλάσσιος τουρισμός. Εκτός, ας πούμε, την κρουαζιέρα που θα δούμε ένα δείγμα της σε λίγο, έχει να κάνει με καταδύσεις, έχει να κάνει με διάφορα θαλάσσια σπορ και όλα αυτά, με ιστιοπλοεία φυσικά, και όλα αυτά να γίνονται η αιτία να έρχεται κόσμος στο νησί και να τα απολαμβάνει όλα αυτά. Λοιπόν, υπάρχει μια εταιρεία εδώ στη Χίο από χιώτιες επιχειρηματίες, είναι η Χίος Yachting, η οποία με πήρε μαζί της σε ένα σκάφος, ένα εστιοφόρο, μαζί με και άλλο κόσμο, δηλαδή μαζί με τουρίστες πήγαμε και κάναμε μια βόλτα έτσι εδώ γύρω στο Αιγαίο. Το ευχαριστήθηκα τόσο πολύ που ειλικρινά δεν ήθελα να το κρατήσω για μένα. Είπα θα πάμε μαζί αυτή την κρουαζιέρα. Και να σημειώσουμε ότι δεν είναι μόνο για τουρίστες φυσικά μια τέτοια κρουαζιέρα. Μπορούμε οποιαδήποτε στιγμή θέλουμε να έρθουμε σε επικοινωνία με τη συγκεκριμένη εταιρεία, να αναβλώσουμε ή να λάβουμε μέρος σε ναύλωση και να κάνουμε μια κρουαζιέρα η οποία να είναι και παραπάνω από μία μέρα, ας πούμε. Να πάμε 2-3 μέρες σε ένα νησάκι ή μία εβδομάδα σε 2 νησιά. Μπορούμε να πάρουμε το πλοίο εξοπλισμένο έτσι όπως είναι, να πάρουμε τον καπετάνιο μαζί, τον skipper, και να μας πάει όπου του πούμε. Τέλεια. Με την παρέα που θέλουμε, να περάσουμε όπως θέλουμε. Και σε πληροφορώ ότι είναι και πιο φτηνά από ότι να πας σε ένα ξενοδοχείο. Ένα τέτοιο εστιοφόρο μπορεί να σου παρέχει την άνεση ενός πολυτελούς ξενοδοχείου και να πληρώσεις πολύ λιγότερα. Φυσικά μεγάλη παρέα για να μοιραστείς το κόστος. Ναι, βέβαια. Πάρα πολύ ωραία, εγώ σας λέω, τα ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε γρήγορα να δούμε αυτή την κρουαζιέρα στα καταγάλανα νερά του Αιγαίου, την εμπειρία που έζησα πριν λίγες μέρες.
ταξίδι μας ξεκίνησε. Έχουμε κοντά μας τον καπετάν Ανδρέα. Καπτάνιε, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Μια όμορφη ηλιόλουστη μέρα, αναχωρήσαμε από το λιμάνι της Χίου. Τι προορισμό έχουμε, ποιο είναι το πρόγραμμα σήμερα? Έχουμε το πρόγραμμα το οποίο κάνουμε κάθε Τετάρτη με τον τουρισμό που μπορεί να διαθέσει η Χίος, γιατί είναι πολύ λίγο σε αυτή την εποχή. Παίρνουμε τα παράλια της Χίου, πηγαίνουμε Ινούσα, κάνουμε μπανάκι σε μια ωραία παραλία. Μετά κάνουμε barbecue on board, φαγητό, και το απογευματάκι πάμε στη Λαγάδα, πίνουμε ένα ουζάκι και το απόγευμα γυρίζουμε πίσω. Είναι καταπληκτικό το πρόγραμμα. Φαντάζομαι ότι και ο κόσμος περνάει όμορφα. Είναι μια διαφορετική μέρα και σίγουρα αυτό που κάνετε εσείς είναι και κάτι διαφορετικό για τη Χίο, το οποίο έχει αναπτυχθεί τα τελευταία χρόνια ως ειδική μορφή τουρισμού. Είναι ο θαλάσσιος τουρισμός που και η Χίος, όπως κάθε νησί, μπορεί να υποστηρίξει. Αυτό εδώ το σκαρί που ταξιδεύουμε σήμερα, θα μας πεις κάποιες λεπτομέρειες? Τι τύπος είναι? Είναι ιστιοπλοϊκό. Είναι ιστιοπλοϊκό, διαθέτει 6 καμπίνες. Η κάθε καμπίνα διαθέτει δικιά της τουαλέτα και μπάνιο και air condition. Το σκάφος είναι 18 μέτρα μήκος, φάρδος 5,5 μέτρα και είναι από τα μεγαλύτερα στο είδος του για τον τουρισμό που κάνουμε εμείς. Και από ό,τι αντιλαμβάνομαι είναι σαν ένα μίνι ξενοδοχείο. Και το ξενοδοχειακό του κομμάτι είναι αρκετά πλήρες για πιο μεγάλα ταξίδια από μια ημέρα. Αυτό μας το λένε οι τουρίστες. Όταν τους λέμε αν τους αρέσει, λέει περάσαμε καλύτερα, η καλύτερη μέρα στη Χίο, σαν να είμαστε σε ξενοδοχείο 5 αστέρων. Μάλιστα, πολύ ωραία. Δηλαδή το σκάφος το διαθέτεται και για πιο μεγάλα ταξίδια, το ναυλώνεται και για κάποιες μέρες, αν κάποια ομάδα ανθρώπων θέλει να πάει? Αυτά τα σκάφη είναι ιδανικά, γιατί είναι πολύ οικονομικά για να κάνεις τις εκδρομές σου και τον τουρισμό σου. Μπορούν να πάνε σε οποιοδήποτε νησί των Κυκλάδων, το Δεκάνησα, και να περάσουν ωραία. Μύκονο, Πάρο, Πάτμο, όλα αυτά τα νησιά μπορούν να τα περάσουν και τους κοστίζει πολύ φτηνά, διότι το σκάφος νοικιάζεται με τη βδομάδα και αν υπολογίσεις ότι το σκάφος αυτό παίρνει 12 άτομα για να κοιμήσει, σου έρχεται πολύ φτηνά η εκδρομή, η εβδομαδιαία ή 15ημερη εκδρομή. Μάλιστα, αυτό έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, διότι όχι μόνο τουρίστες, αλλά και δικοί μας και ντόπιοι και χιώτες, μια παρέα νεαρά παιδιά, αν θέλει να τον νοικιάσει για ένα πάρτι γενεθλίων ή για κάποια άλλη αιτία να πάει μια μίνι κρουαζιέρα. Αυτό το είδος σκαφών είναι πάρα πολύ μεγάλο, είναι πολύ διαδεδομένο στα νησιά Κυκλάδες του Δεκάνησα. Υπάρχουν χιλιάδες σκάφη. Εδώ στη Χίο δεν έχει αναπτυχθεί ακόμα. Εμείς κάνουμε μια προσπάθεια εδώ και 7 χρόνια. Έχουμε πάρει 4 σκάφη, 2 ιστιοπλοϊκά και 2 ταχύπλοα και προσπαθούμε να αναπτύξουμε τον θαλάσσιο τουρισμό στη Χίο. Φυσικά και μπορούν να τον νοικιάσουν το σκάφος και ημερήσια για να κάνουν την εκδρομή τους, μια παρέα και να γυρίσουν το βράδυ πίσω, είναι ακόμα και να κοιμηθούν ένα βράδυ μέσα, να πάνε σε οποιαδήποτε παραλία φαίνεται και να περάσουν πάρα πολύ ωραία. Μάλιστα. Κύριε Μάμα, πώς το σκεφτήκατε αυτό? Πριν από 7 χρόνια είπατε ότι ιδρύθηκε η εταιρεία Χίος Yachting. Πώς το σκεφτήκατε? Ήταν η αγάπη για τη θάλασσα, ήταν η αγάπη για το ταξίδι, για να κάνετε κάποιους ανθρώπους χαρούμενους? Πώς προέκυψε η ιδέα? Η ιδέα ήταν από πολύ παλιά, εδώ και 30 χρόνια πίσω, γιατί διαθέταμε 6 σκάφη τα οποία τα νοικιάζαμε τότε στη Ρόδο, αλλά αλλάξαμε το επαγγελματικό μας προσανατολισμό. Τώρα που μεγαλώσαν τα παιδιά, ο Γιώργος και η Μαρούσα, τους αρέσει πάρα πολύ και έχουν αναλάβει εκείνη την εταιρεία τώρα και το διακινούν. Εγώ τους βοηθάω απλά. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία και ιδιαίτερα ενθαρρυντικό το ότι τα δικά σας τα παιδιά συνεχίζουν το επάγγελμα, που αυτό σημαίνει ότι έχει μέλλον. Έχει μέλλον διότι γνωρίζουμε τη δουλειά, γιατί ο Γιώργος είναι από μωρό, από 5 χρονών μέσα σκάφη. Τα ξέρει απ' έξω και ανακατοτά που λέμε. Μάλιστα. Το ίδιο και η Μαρούσα. Πολύ ενδιαφέρον.
ξεκινήσατε, αντιμετωπίσατε κάποια προβλήματα στον χώρο αυτό? Αρκετά προβλήματα, όπως έχουν όλες οι επιχειρήσεις που ασχολούνται με τον τουρισμό. Ενώ παλαιότερα έρχονταν 10 αεροπλάνα, 15 αεροπλάνα τη βδομάδα, το 2015 έρχονται 2-2,5 αεροπλάνα. Οπότε ο τουρισμός είναι πολύ ελάχιστος, διασκορπίζεται στα Βολισσό, Μεστά και σε άλλα τα ωραία κομμάτια που διαθέτει η Χίος. Το αποτέλεσμα, ενώ έχουμε δυνατότητα να μεταφέρουμε 25 και με όλα τα σκάφη μας 70 άτομα, δεν έχουμε δυνατότητα παραπάνω από 10-15 κάθε φορά. Γιατί ο τουρισμός είναι πολύ λίγος, ελάχιστος. Μάλιστα. Θεωρείτε ότι αν είχαμε περισσότερο τουρισμό, φυσικά θα είχε και περισσότερο ενδιαφέρον αυτό το κομμάτι του τουρισμού? Φυσικά, αν υπάρχει κόσμο, γιατί είναι μια εκδρομή που τους αρέσει. Το να πάνε με το λεωφορείο κάπου στη Βολισσό είναι ωραία και εκεί στον Ανάβατο, αλλά αυτό το πράγμα που ζητάνε θάλασσα και ήλιο, προς το παρόν το διαθέτουμε μόνο εμείς και τους αρέσει πάρα πολύ. Μάλιστα. Εκτός όμως από την ημερήσια εκδρομούλα που κάνουμε, έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε και να προσεγγίσουμε και άλλα νησιά νησιά στο Αιγαίο στην Ελλάδα, όπως και τα τουρκικά παράλια, όπως είπα, και έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε για παραπάνω από 1 ημέρες. Δηλαδή, μπορούμε να ξεκινάμε συνήθως με παρεούλες από το λιμάνι της Χίου και σε μία εβδομάδα αλλάζουμε 5-6 νησιά. Ή πάμε στις Κυκλάδες, στα Δωδεκάνησα, έτσι και τα δύο μαζί, αν έχουμε πιο έμπειρους ιστιοπλοίους και μπορούμε να ταξιδέψουμε παραπάνω. Μάλιστα, δηλαδή το σκάφος εξυπηρετεί κόσμο στο ξενοδοχειακό του κομμάτι, να τους κοιμήσει, να τους ταΐσει, έτσι. Βεβαίως, βεβαίως. Άλλη μια ωραία εμπειρία πάλι είναι να παίρνουμε το σκάφος πολλές φορές με παρεούλες, κυρίως νεαρότερες ηλικίες, και κατευθυνόμαστε, βρίσκουμε ένα ωραίο κόλπο στη Χίο, γιατί η Χίος διαθέτει πάρα πολλούς ωραίους κόλπους, ωραία λιμανάκια να το πω έτσι, όπου πάμε και καθόμαστε εκεί 1-2 μερούλες μόνοι μας. Αντί κατασκήνωση λοιπόν μένουμε στο σκάφος. Τέλεια, οπότε με μια ευκαιρία, γιορτή, γενέθλια ή έχουμε κέφι μια ωραία Κυριακή, να πάρουμε το σκάφος, να το νοικιάσουμε έτσι. Βεβαίως. Και να κάνουμε βόλτα. Εκτός από αυτό βέβαια κάνουμε και διάφορες, όπως είπες εσύ, γενέθλια ή κάποιες άλλες γιορτές ή κάποιο γαμήλιο bachelor. Ότι πολλές μας έχει τύχει να πάμε να δούμε μια ωραία Πανσέλινο, να βγούμε μια βαρκάδα σε μια ωραία Πανσέλινο, να κάνουμε. Πολλοί μας επιλέγουν δηλαδή για να γιορτάσουν τις τελευταίες μέρες ελευθερίας τους, να το πω έτσι. Με πολύ ρομαντισμό, έτσι. Με τα δεσμά του γάμου, ναι. Πολύ ωραία η αιτία αυτή, είναι πραγματικά. Αν κάποιος δηλαδή θέλει να κάνει μια τέτοια κουραζιέρα, να νοικιάσει το σκάφος, φαντάζομαι παίρνει και κάποιον από εσάς μαζί, το προσωπικό, ένα skipper, έτσι. Ναι, ερχόμαστε και εμείς να βοηθήσουμε, γιατί οι περισσότεροι δεν έχουν την εμπειρία να πάρουν ένα σκάφος μόνοι τους,
Και εκτός αυτού θέλουν να διασκεδάσουν κιόλας. Οπότε κάποιος πρέπει να εκτελεί τις υπηρεσίες του skipper και του βοηθού, ας πούμε, για να διασκεδάζει ο εκάστοτε νοικιαστής, να το πω έτσι. Ναι, έτσι όμως όπως σε ακούω να το λες, είναι σαν να διασκεδάζεις εσύ περισσότερο από όλους, παρότι εκτελείς κάποιες υπηρεσίες, τελικά σου αρέσει τόσο πολύ. Μου αρέσει πάρα πολύ γιατί και το διασκεδάζω, το απολαμβάνω, γνωρίζω κόσμο συνεχώς και είναι κάτι πολύ ευχάριστο. Είσαι πάρα πολύ τυχερός, αλήθεια σου λέω, σε ζηλεύω. Έτσι νιώθω. Νομίζω πως είμαι πραγματικά. Και πλησιάζουμε σε μία εντελώς παρθένα παραλία με κρυστάλλινα πεντακάθαρα νερά, όπου εδώ θα απολαύσουν το μπάνιο τους οι επιβάτες του σκάφους μας. Αυτό το σκηνή που έχει τώρα. Και επειδή ως γνωστόν η θάλασσα και το αεράκι, το θαλασσινό ανοίγει την όρεξη, κανείς δεν μένει παραπονεμένος εδώ, διότι καπεταναίοι και ναύτες μετατρέπονται σε μάγειρες και φτιάχνουν νοστιμιές από την ελληνική κουζίνα για να μας χορτάσουν όλους. Τι φτιάχνετε, παιδιά? Μόνο ελληνική κουζίνα. Αυτή τη στιγμή φτιάχνω μια χωριάτικη σαλάτα την οποία λατρεύουν οι τουρίστες, μπορώ να πω. Μάλιστα. Ειδικά τα υλικά είναι ωραία φτιάχνά. Ακριβώς, και φρέσκα λαχανικά, πολύ ωραία, και φυσικά το σουβλάκι. Ελλάδα χωρίς σουβλάκι δεν γίνεται, σωστά παιδιά? Άντε, καλή μας όρεξη. Enjoy your lunch. Ώρα για φαγητό, σαλατούλα, ριζάκι, σουβλάκι, τζατζίκι, ό,τι γιονόστιμο από την ελληνική κουζίνα. Έτσι όλοι μαζί μια παρέα, με φόντο το Αιγαίο. Εμείς φάγαμε, γλάρι, μη φάνε. Μεγάλη κλέφτη. Και τα δελφινάκια παρέα μας. Και μετά το μπάνιο συνεχίζουμε τη θαλάσσια βόλτα μας με προορισμό τη Λαγκάδα. Και θα πάρουμε το καφετάκι μας για να συνεχιστεί έτσι όμορφα η μέρα. Ας χαρούμε πρώτα ένα πλάνο από τις Ινούσες. Έτσι θα περάσουμε έξω από το λιμανάκι.
κοντά στην Αγκάδα και παίρνουμε σιγά σιγά την επιστροφή μας για το λιμάνι της Χίου, όπου εκεί θα τελειώσει η όμορφή μας κρουαζιέρα για σήμερα. Κάπτεν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν ένα υπέροχο ταξίδι. Ελπίζω να περάσατε καλά όλοι. Περάσαμε τέλεια. Περάσαμε καλά. Με άνεση, με ασφάλεια, με πολύ καλό σέρβις και πολύ χαμόγελο. Το μπλε του ουρανού και της θάλασσας, έτσι. Περνάμε υπέροχα. Ήταν μια κουραζιέρα με το Atlantic 61 της εταιρείας Chios Yacht. Να ευχαριστήσουμε πολύ για τη φιλοξενία και για την τόσο όμορφη μέρα που περάσαμε παρέα σας.